Αυτός είναι ο μικρός μου αδερφός ο Τζόρτζ. Αυτή είναι η μαμά Γουρουνίτσα. Και αυτός ο παπάς Γουρουνάκης. Πέπα το γουρουνάκι. Το άρωμα. Η Πέπα και ο Τζόρτζ έχουν πάει να επισκεφθούν τη γιαγιά και τον παππού Γουρουνάκη. Η Πέπα παρακολουθεί τη γιαγιά Γουρουνίτσα στο μπουντουάρ της. Μυρίζεις όμορφα, γιαγιά. Ευχαριστώ, Πέπα. Είναι το άρωμά μου, η λεβάντα. Μυρίζει όπως ο κήπος σου. Και αυτό γιατί το άρωμα είναι φτιαγμένο από λουλούδια. Γιαγιά, έχω μια πολύ ωραία ιδέα. Αλήθεια? Ναι. Πρώτα χρειάζομαι λίγο νερό. Ορίστε το νερό σου. Ωραία. Τώρα θα βάλω μέσα λουλούδια και θα φτιάξω άρωμα. Πολύ ωραία, γλυκιά μου. Αλλά να κόψεις λουλούδια μόνο από το χορτάρι, όχι από τα παρτέρια, εντάξει? Εντάξει. Γεια σας, λουλούδια. Ποιο θέλει να μπει στο άρωμά μου? Θα σας βάλω μέσα στο ποτήρι με το νερό μου. Γεια σου, πεταλούδα. Θα φτιάξω άρωμα. Θα είναι το πιο ωραίο και δυνατό άρωμα που υπάρχει στον κόσμο. Υπέροχο. Να και ο Τζόρτζ. Κάνε πίσω, Τζόρτζ. Φτιάχνω ένα άρωμα. Θέλεις να με βλέπεις? Πρώτα μαζεύω μερικά μυρωδάτα λουλούδια. Πολύ λουλουδένιο. Μετά τα βάζω στο ποτήρι μου. Όχι, Τζόρτζ, δεν μπορείς να βάλεις χόρτα στο άρωμα. Χρειάζεται μυρωδιά λουλουδιών. Μύρισε. Στο Τζόρτζ δεν αρέσουν τα μυρωδάτα λουλούδια. Ο παππούς Γουρουνάκης καλλιεργεί βότανα. Παππού, μύρισε αυτό. Μυρίζει σαν το νερό της λίμνης. Είναι το άρωμά μου. Το έφτιαξα με λουλούδια του κήπου. Ναι, είναι το πιο όμορφο άρωμα του κόσμου, μικρή μου. Ναι. Εσένα σ' αρέσει, Τζόρτζ? Όχι. Στο Τζόρτζ δεν αρέσει η μυρωδιά των λουλουδιών. Πάρε αυτό το κουβά, Τζόρτζ. Μπορείς να φτιάξεις άρωμα από κάτι άλλο. Έχω πολλά μυρωδάτα πράγματα στο βοτανόκηπό μου. Αυτό εδώ είναι δέντρο λίβανο. Το χρησιμοποιώ στη μαγειρική μου. Έχει ενδιαφέρον άρωμα. Τούτη εδώ είναι μέντα. Αυτό μυρίζει πολύ μέντα. Και τούτη εδώ είναι λεβάντα. Αυτό μυρίζει σαν το άρωμα που έχει η γιαγιά. Αυτή είναι δυνατή μυρωδιά λεβάντας. Άι, γιαγιά Γουρουνίτσα, μυρίζεις όμορφα. Ευχαριστώ, παππού Γουρουνάκη. Γιαγιά, μύρισε αυτό. Τι είναι? Είναι το άρωμα που έφτιαξα. Ναι. Είναι υπέροχο. Έχει φτιάξει και ο Τζόρτζ άρωμα. Όχι, γιαγιά. Του Τζόρτζ δεν του αρέσει καμία μυρωδιά. Κάτι θα υπάρχει που σου αρέσει η μυρωδιά του. Ο Τζόρτζ βρήκε ένα νερόλακο. Τζόρτζ, τι έχεις βάλει στο κουβά? Έφτιαξες κάποιο άρωμα? Αυτό εδώ μυρίζει μάλλον ωραία. Μυρίζει υπέροχα. Κι εγώ λέω πως είναι πανέμορφο. Τι έχεις βάλει μέσα, Τζόρτζ? Το άρωμα του Τζόρτζ προέρχεται από το νερόλακο. Το άρωμα του νερόλακου. Γιαγιά Γουρουνίτσα, τώρα μυρίζεις ακόμα πιο όμορφα από πριν. Ναι, να χρησιμοποιείς συχνότερα το άρωμα του νερόλακου, γιαγιά Γουρουνίτσα.